Βρισκόμαστε σήμερα στην πλατεία Αριστοτέλους, όπου μια πρωτοβουλία του F-Club γίνεται σήμερα εδώ πέρα για το πελματογράφημα. Κάτι σχετικά νέο που πολλοί από εμάς δεν γνωρίζουμε τι ακριβώς είναι. Θα ήθελα να μου πείτε τι είναι το πελματογράφημα. Αυτό ακριβώς που κάνετε τώρα, σταθείτε ίσια μπροστά, κοιτώντας μπροστά. Ωραία, στέκομαι ίσια, δεν κουνιέμαι. Είμαι εξυπόλυτη φυσικά. Καταγράφουμε τις πιέσεις που έχουν τα πέλματά σας τώρα στη στάση και το ίδιο μπορούμε να το κάνουμε και με βάδιση. Τι μπορείτε να μου πείτε, εγώ τα πόδια μου πονάνε φυσικά, ναι. Όταν τελειώσει το πελματογράφημα και καταγραφεί στην οθόνη, θα σας εξηγήσω τι έχετε. Πάμε λοιπόν στην οθόνη να μου δείξετε ακριβώς τι γίνεται. Πάμε να περπατήσουμε πρώτα, εκτός από τη στάση, θα πατήσει το δεξί πόδι μέσα, πατάτε και φεύγετε. Ωραία. Γυρίζουμε και πατάει το αριστερό και φεύγουμε. Κάναμε το πελματογράφημα και τώρα βρισκόμαστε μπροστά στην οθόνη όπου θα μου εξηγήσετε τι ακριβώς είδατε από τα πέλματά μου, από τις πατούσες μου δηλαδή. Εδώ είναι η στατική σας μέτρηση όταν στεκόσασταν επάνω στην πλατφόρμα. Αυτή εδώ η κουκίδα δείχνει το κέντρο βάρους του σώματός σας που είναι μετατοπισμένο και όπου είναι οι κουκίδες μετοχή είναι οι μέγιστες πιέσεις. Λοιπόν, παρατηρούμε λοιπόν εδώ ότι το κέντρο βάρους του σώματος είναι προς τα πίσω και δεξιά, μετατοπισμένο, άρα πατάτε, όταν στέκεστε πέφτει το βάρος του σώματος σας προς τα πίσω και οι μέγιστες πιέσεις αποτυπώνονται στις δύο φτέρνες. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα κάποια στιγμή η πίεση αυτής της φτέρνες να βγάλει μια ενόχληση ή μια ακανθαπτέρνας ή οτιδήποτε πόνο έχει σχετικά με τη φτέρνα. Έχω δίπλα μου την κυρία Χριστίνα Κελεσίδου, υπεύθυνη νεολαία στην Ομαρχία Θεσσαλονίκης, η οποία βρίσκεται εδώ πέρα στην πλατεία Αριστοτέλους και θα μας μιλήσει για την πρωτοβουλία του πελματογραφήματος. Καλησπέρα, κυρία Κελεσίδου. Είναι κάτι που για πρώτη φορά γίνεται στη Θεσσαλονίκη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Πέλμα Ανάλυσης που μας το έμαθε αυτό, γιατί τα περισσότερα προβλήματα των παιδιών και των εφήβων ξεκινάνε από τα πέλματα. Και αυτά πρέπει να τα γνωρίζουν οι γονείς, ειδικά οι γονείς των παιδιών που αθλούνται. Γι' αυτό λοιπόν, σε οποιαδήποτε τέτοια πρωτοβουλία, είναι μπροστά η Νομαρχία, το Γραφείο Νεολαίας, ο νομάρχης μας ο Παναγιώτης ο Ψωμιάδης και περιμένουμε να έρθουν όσο μπορούν περισσότερα παιδιά εδώ να εξεταστούν και να προλάβουν αυτά που πρέπει να προλάβουν σε αυτή την ηλικία. Πώς σκεφτήκατε να κάνετε το συγκεκριμένο εγχείρημα? Δεν είχε ξαναγίνει ποτέ κάτι τέτοιο στη Θεσσαλονίκη και με τη συνεργασία με το F-Club και την αιγίδα και την υποστήριξη του Δήμου είπαμε να το υλοποιήσουμε. Διαλέξαμε ένα πανέμορφο σημείο της πόλης, σε πολύ όμορφη έτσι, εποχή, ώστε να δώσουμε την ευκαιρία όσο το δυνατόν περισσότερους της Θεσσαλονικής να έρθουν να γνωρίσουν το πόδι, γιατί αυτή είναι η ουσία του πελματογράφου. Γνωρίζοντας το πόδι, γνωρίζει κανείς και βάσει των ενοχλήσεων, γνωρίζει κανείς και τα προβλήματα τα οποία είναι να αντιμετωπίσει. Όλα τα νεύρα ξεκινάνε από τα πόδια. Θα ήθελα πολύ να μάθω ακριβώς τι συμβαίνει στο σώμα μου. Επομένως, έκανα το πελματογράφημα και περιμένω τα αποτελέσματα για να δω ακριβώς τι γίνεται.